ECR. Shedon olor antropologi anazitun din ECR ala ligu minorizum post nativron. Εμείς ο επικόρος καί ο μετροδόρος είμαστε μεταξύ εκείνων που γνωρίζουν ένα από τα πολλά μερικά τρόπος για να βρείτε διαρκή ευτυχία. Για να βρεις την ευτυχία. Ένα, παρεωτήξερα σε τάι. Δεύτερον, μην παρένας πολλά περίτα πράγματα. Τρία, μην εσάι απλίστο. Черазисте ένα παραγγελίαμα. Φε, μένε, σου, τίτες αν έκες την οκμονική δυναμοτήτο. Σφάλματα να μην κάνεις. Φάει πολύ. Συντρίψε αλλού. Τέλος.